γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα πρώτο πιάτο, ένα ορεκτικό που μπορείτε να το βάλετε στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι σας και να φάει ο κόσμος και να το ευχαριστηθεί. Είναι εύκολη συνταγή, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μια καρδούλα. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω για να αποφύγουμε το τηγάνι, τουλάχιστον στις πατάτες που ρουφάει λίγο λάδι. Έτσι, εδώ έχω 1 κιλό πατάτες, θα τις κόψω σε χοντρά κομμάτια, βλέπετε. Το πάγος της πατάτας το θέλουμε, βλέπετε, έτσι. Λοιπόν, κόψαμε τις πατάτες, θα τις βάλουμε σε ένα ταψί. Πιστέψτε με, γίνεται φανταστικό αυτό το φαγητό, να το δοκιμάσετε, γιατί είναι γρήγορο και εύκολο. Λοιπόν, βάζω πιπέρι. Αλάτι. Λίγο θυμάρι, λίγη καπνιστή πάπρικα, ένα μασαζάκι, ξανααπλώνουμε. Θα βάλουμε ελαιόλαδο, δεν πέφτει πολύ, γι' αυτό με βλέπετε και προσπαθώ να το πασπαλίσω. Βάζουμε στο φούρνο μέχρι να τελειώσουμε την άλλη Παρασκευή. Θα σας πάρει περίπου στα 15 με 20 λεπτά στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, σε ένα τηγάνι ανάβουμε τη φωτιά μας, θα βάλουμε ελαιόλαδο, έτσι. Λίγο να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού, δεν θέλουμε πάρα πολύ. Θα βάλω ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2 πιπεριές κόκκινες φλωρίνης, 4 σκελίδες χόρδο ψιλοκομμένο. Οι πατάτες μου ψήνονται. Περιμένουμε να σοτάρουμε, έτσι, να πάρουν ένα χρυσό χρώμα τα κρεμμύδια. Εδώ έχω μισό ματσάκι μαϊντανό. Ψιλοκόβουμε όσο μπορούμε. Ξεκίνησε το σοτάρισμα. Λοιπόν, θα σοτάρουμε για 4 με 5 λεπτά να μαγαθούν λιγάκι για να μπορέσουμε να βάλουμε μετά μπέικον. Έτσι, σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε λίγο αλάτι, θα σας βοηθήσει να μαραθεί καλύτερα η πιπεριά και το κρεμμύδι, πιπέρι. Ανακατεύω και περιμένω να περάσει το 5 λεπτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε το σοτάρισμα, σε 1-2 λεπτά θα είναι έτοιμο. Τώρα, εδώ μπορείτε να βάλετε ό,τι λαχανικό θέλετε, μπορείτε να βάλετε αν θέλετε χρωματιστές πιπεριές, έτσι, μπορείτε να βάλετε μανιτάρια. Αυτό είναι στη δική σας την κρίση. Λοιπόν, 300 γραμμάρια μπέικον χοντροκομμένο. Συγχρόνως ψήνονται και οι πατάτες μας. Θα βάλω καπνιστή πάπρικα, περίπου μία κουταλιά της σούπας, και θα συνεχίσω το σοτάρισμα για 4-5 λεπτά. Βάζω τώρα και τον μαϊντανό μου. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Εάν δεν σας αρέσει το μπέικον, μπορείτε να βάλετε κάποιο άλλο αλατικό.
Εντάξει, όμως, αν πρόκειται για τραπέζι όπως των Χριστουγέννων και αυτά, είναι ένα πλούσιο φαγητό, ναι έχει θερμίδες, αλλά εντάξει, κάπως πρέπει να ενθουσιάσετε τους καλεσμένους σας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, θα το αφαιρέσω από τη φωτιά και περιμένω τώρα να γίνουν οι πατάτες μου. Οι πατατούλες μας έχουν ψηθεί, θα τις βάλουμε σε ένα πυρέξ, θα ρίξουμε και το μπέικον μέσα, ανακατεύουμε. Του μύρισαν του κόκορα οι μυρωδιές από το φαγητό και έχει αρχίσει και φωνάζει. Και έχει και άσχημη φωνή. Τυριά που λιώνουν, γκούντα, ένταμ, μίξι, ό,τι θέλετε. Στην κρίση σας πόσο τυρί θα βάλετε, έτσι. Μπορείτε να βάλετε ίσα να σκεπαστεί λίγο το φαγητό σας ή και λίγο παραπάνω. Ενδεικτικά θα σας πω ότι αυτό είναι 400 γραμμάρια. Το φούρνο σας δεν τον έχετε κλείσει, τον έχετε συνέχεια αναμένο στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Προσέξτε τώρα. Μπορείτε να βάλετε κρέμα γάλακτος εάν θέλετε, να το κάνετε πιο ζουμερό. Μπορείτε να το αφήσετε ως έχει, να το βάλετε μέσα να πάρει χρώμα. Αυτό είναι στη δική σας την κρίση. Έτσι. Εγώ θα βάλω και λίγο κρέμα γάλακτος, γιατί θέλω να δέσει το φαγητό μου. Η κρέμα γάλακτος είναι 400 γραμμάρια. Εντάξει, πιπεράκι από πάνω. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Γιατί το φαγητό μας μέσα είναι ψημένο, έτσι, το μπέικον, η πατάτα και αυτά είναι όλα ψημένα. Οπότε θα σας πάρει, υπολογίζω, γύρω στα 25-30 λεπτά. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι, σερβίρεται ζεστό, κομμένο και σερβιρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος όλες μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!